Το αγαπημένο μου unboxing από The 4Kins, γιατί είναι ακριβώς ό,τι χρειάζομαι για να γίνει πιο εύκολη η καθημερινότητά μου με το μωρό. Δεν μπορώ να φανταστώ καν τη ζωή μου χωρίς το baby nest που βάζω το μωρό μου μέσα, το παίρνω μαζί μου σε όλο το σπίτι και το μωρό είναι και άνετο και δίπλα μου. Εγώ αυτή τη στιγμή θα τρελαθώ. Πάμε να δούμε ένα-ένα τι είναι όλα αυτά τα πανέμορφα πράγματα. Κουβερτάκι για όλες τις εποχές του χρόνου, χειροποίητη σεντονάκι, οργανική μουσελίνα και το με 5 διαφορετικά πανάκια φροντίδας για τις αναποφάσεις τους. Best seller για μένα υπνόσακος με εσωτερική επένδυση οργανικής μουσελίνας, ο οποίος με έχει καταβολέψει γιατί κρατάει το μωρό μου σε σωστή θερμοκρασία και το φοράω σε κάθε βόλτα. Μπλουζάκι κάπα από 100% βαμβάκι, το οποίο σκέφτομαι να το κρατήσω για μένα τόσο πολύ μου άρεσε. Ακόμα ένα προϊόν που όταν το πιάσει θα καταλάβει τη διαφορά στην ποιότητα σε σχέση με άλλο του εμπορίου. Πούρα απαραίτητο προϊόν, το αδιάφροχο κάλυμα για αλλαγή πάνα. Το necessaire το οποίο εγώ το παίρνω και όταν βγαίνω βόλτα και το έχω μέσα στο σπίτι για τη σπάνια και τα μωρομάντιλα του μωρού. Εάν μπει στο site και κάνει ψώνια, ό,τι και αν αγοράσει από The 4Kins πραγματικά θα το χρειαστεί. Είναι όλα μελετημένα και έχει τα πιο χρήσιμα πράγματα για το μωρό σου. Όμως για μένα το πιο σημαντικό από όλο και είναι αυτό που ξεχωρίζει είναι ότι όλα τα προϊόντα είναι 100% χειροποίητα, 100% βαμβακερά με την καλύτερη ποιότητα.